Προσπαθώ να θυμηθώ εδώ και ώρα που ακριβώς βρισκόταν η βουκαμβίλια έξω από το δωμάτιο του παιδικού δωματίου. Οι βουκαμβίλιες πέθαναν. Δεν το γνωρίζετε αυτό γιατί δεν γνωρίζετε καν τη λέξη. Η εμπειρία αυτή δεν περιλαμβάνεται στην καινούρια πραγματικότητα. Τώρα που σας μιλάω εγώ είμαι επίσης νεκρή. Εσείς είστε ζωντανοί. Ο μοναδικός λόγος που νομίζετε ότι είμαι και εγώ ζωντανή είναι επειδή σας μιλάω, αλλά υπάρχει μια συνθήκη εδώ την οποία ελπίζω να καταλαβαίνετε. Εσείς είστε απέναντι, στην αντίπερα όχθη. Και είστε ζωντανοί. Εγώ είμαι έγκλειστη σε αυτό το δωμάτιο. Και είμαι νεκρή. Σας φαίνομαι ζωντανή αλλά δεν είμαι. Είναι μυθοπλασία όλο αυτό που παρακολουθείτε. Δεν είναι αληθινό. Δεν είναι πραγματικό. Δεν μπορείτε να με αγγίξετε. Δεν υπάρχει τίποτα για να αγγίξετε. Είμαι νεκρή. Αυτή είναι η σύμβαση. Τον καιρό που ήμουνα ζωντανή έξω από το παιδικό δωμάτιο υπήρχαν βουκαμβίλιες. Αλλά εσείς δεν γνωρίζετε τι είναι οι βουκαμβίλιες. Φυσικά, αντιλαμβάνεστε ότι λόγω της σύμβασης πιθανότατα να ψεύδομαι. Ούτως ή άλλως είμαι πάνω σε μια σκηνή και υποδίωμαι ένα ρόλο. Ασχέτως αν αυτός είναι ο εαυτός μου όταν ήταν ζωντανός. Που τώρα είναι νεκρός. Τα συμφωνήσαμε αυτά. Σε λίγο θα σιωπήσω παντελώς. Για να μπορέσετε να με αποδεχτείτε. Για να μπορέσετε να αποδεχτείτε το γεγονός ότι είμαι νεκρή και όχι ζωντανή. Σε λίγο θα σιωπήσω παντελώς. Δεν θα με ακούτε καθόλου. Δεν θα έχω φωνή. Φωνή έχουν οι ζωντανοί, οι νεκροί δεν έχουν φωνή και εγώ είμαι νεκρή. Τώρα είμαι μόνο ένα πλάσμα νεκρό. Επάνω σε μια σκηνή. Και είμαι έγκλειστη σε ένα δωμάτιο. Δεν υπάρχει καμία αλήθεια σε αυτήν την ιστορία, γιατί όλη η αλήθεια βρίσκεται έξω από τη σκηνή, βρίσκεται εκεί που είστε εσείς. Αγαπούσα πάρα πολύ τις βοκαμβίλιες. Ήτανε αναρριχητικό φυτό. Αναρριχητικό φυτό σημαίνει ότι για να αναπτυχθεί πρέπει να στηριχθεί πάνω σε κάτι άλλο. Σημαίνει ότι για να ψηλώσει χρειάζεται να σκαρφαλώσει επάνω σε κάτι. Σημαίνει ότι για να υπάρξει στο φως πρέπει να έχει ένα στήριγμα. Όταν ήμουνα ζωντανή ήμουνα γυναίκα. Η ιστορία μου μοιάζει πάρα πολύ με αυτή μιας βουκαμβίλιας. Για να αναρριχηθώ, να σκαρφαλώσω, να ψηλώσω, για να υπάρξω έπρεπε κι εγώ να έχω ένα στήριγμα. Το λάθος είναι που αρνούμουν την προσταγή αυτή. Όσες γυναίκες αρνούνταν το στήριγμα αυτό πέφτανε κάτω και διαλύονταν. Όταν ήμουνα ζωντανή δεν γνώριζα γυναίκες που κατάφερναν να φτάσουν στο φως χωρίς στήριγμα. Ούτε εγώ τα κατάφερα. Γι' αυτό βρίσκομαι εδώ. Γι' αυτό βρίσκομαι τιμωρημένη. Δεν έπρεπε να τολμήσω να βγω στο φως. Ήτανε λάθος. Σε λίγο θα σωπάσω. Το απαιτεί η σύμβαση. Δεν ξέρω γιατί ήρθατε. Μπορεί να είναι μέσα στη φύση σας να παρακολουθείτε τους νεκρούς. Μπορεί απλά να διακατέχεστε από περιέργεια. Σας αφήνω τώρα. Σε λίγο ξεκινά η διαμαρτυρία μου και δεν πρέπει να μιλώ. Σαν ολοκληρωθεί το δρόμενο και το επιθυμείτε μπορείτε να μιλήσετε εσείς εκ μέρους μου.
Βρισκόμαστε στο έτος 2030 και στο κράτος Ιπριανία. Στη συγκεκριμένη χώρα το πολίτευμα δεν ορίζεται ως δημοκρατικό, αλλά ως νευροεπιστημονικό και μάλιστα εταιρικού χαρακτήρα. Η εταιρεία λειτουργεί με ανώτατο νομοθετικό και εκταλεστικό σώμα το ύψιστο δικαστικό σώμα των ιερών και ανώσιων γερόντων, το οποίο επιλέγει ως διευθυντή της εταιρείας έναν κυβερνήτη ηγεμόν από το χώρο της νευροεπιστήμης για να διασφαλίζεται η επιστημοσύνη της λειτουργίας του εταιρικού κράτους. Τα καινούργια αυτά πολιτικά μορφώματα, προϊόντα της έκπτωσης της δημοκρατίας, βρίσκονται σε πλήρη εναρμόνιση με την ισχυρή παρουσία και επιβολή της τεχνητής νοημοσύνης σε όλα τα σοβαρά ανθρώπινα ζητήματα. Στις μέρες μας η νευροεπιστήμη αποτελεί ένα διεπιστημονικό επιστημονικό πεδίο που συνεργάζεται με άλλους τομείς όπως τη χημεία, τη γνωσιακή επιστήμη, την επιστήμη των υπολογιστών, τη μηχανική, τη γλωσσολογία, τα μαθηματικά, την ιατρική συμπεριλαμβανομένης της νευρολογίας, τη γενετική και συναφείς κλάδους συμπεριλαμβανομένης της φιλοσοφίας, της φυσικής και της ψυχολογίας. Επίσης, ασκεί επιρροή σε άλλους τομείς όπως την εκπαίδευση και την βιοηθική. Στη Σιπριανία, οι βιολογικά προσδιορισμένες γυναίκες ζουν στο περιθώριο της κοινωνίας, αποκλεισμένες και τιμωρημένες, εξαιτίας του φύλου τους, το οποίο θεωρείται μη αναγκαίο για τη συνέχεια της ανθρωπότητας, η οποία αναπαράγεται και διαιωνίζεται γενετικά προσδιορισμένη και σε τεχνητό περιβάλλον γένεσης και ανάπτυξης. Οι γυναίκες δεν έχουν δικαίωμα στην ελεύθερη έκφραση δημόσιου λόγου και όσες τολμούν να προβούν σε τέτοια ανώσια και ανήθικη αντικοινωνική πράξη τιμωρούνται παραδειγματικά με φυλάκιση σε θάλαμο σύγχρονων και εξελιγμένων μαρτυρίων. Η δεσμότρια που βλέπετε μπροστά σας, πλην της γυναικείας της φύσης, έφερε και το κρίμα της ασθένειας. Καταδικάστηκε σε φυλάκιση εξαιτίας της ανυπότακτης της φύσης, η οποία έφερε σε δύσκολη θέση τον κυβερνήτη της Σιπριανία. Λόγω της διπλής της ιδιότητας αποφασίστηκε από το ύψιστο δικαστικό σώμα των ιερών και ανώσιων γερόντων της Σιπριανίας σε ισόβιο εγκλισμό στο θάλαμο σύγχρονων και εξελιγμένων μαρτυρίων. Ο εγκέφαλος της ανήκει στο κράτος και ομάδα νευροεπιστημόνων ανέλαβε να το μελετήσει με στόχο την πρόληψη παρόμοιων μελλοντικών συμπεριφορών από όντα παρόμοιας φύσεως. Για λόγους προστασίας προσωπικών δεδομένων το όνομά της δεν μπορεί να αποκαλυφθεί. Στη χώρα αυτή τα προσωπικά δεδομένα είναι ο ύψιστος νόμος λειτουργίας του νευροεπιστημονικού εταιρικού κράτους. Οι πολίτες της χώρας αυτής δεν αντιδρούν. Παρακολουθούν αμέτωχοι και αδιάφοροι. Η μετεξέλιξη των ανθρώπινων όντων σε απόλυτα εγωκεντρικά όντα έχει επιτευχθεί μέσω της συνεχούς εκπαίδευσής τους στις αξίες της αυτοβελτίωσης, της αυτοπροστασίας, της αυτοσυντήρησης, της αυτοπροώθησης, της αυτοεξέλιξης, της αυτοπροβολής, της αυτοανακήρυξης, της αυτοανάδειξης, της αυτοβαθμολόγησης, της αυτοβοήθειας, της αυτογονιμοποίησης, της αυτοδιάγνωσης, της αυτοδικαίωσης, της αυτοεξολόθρευσης, της αυτοκαταστροφής, της αυτοκτονίας. Θα βάλουμε το μαχαίρι στο κόκαλο. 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 Το μαχαίρι στο κόκαλο, το μαχαίρι στο κόκαλο. Το πλαίσιο είναι λειτουργικό. Πώς περπατάς έτσι, πώς περπατάς έτσι, σαν την πάπια, σαν την πάπια. Το πλαίσιο είναι λειτουργικό. Θα βάλουμε το μαχαίρι στο κόκαλο. Με σκοτώνει, με σκοτώνει, με σκοτώνει, με σκοτώνει, με σκοτώνει, με σκοτώνει αυτό το φάρμακο, αυτό το φάρμακο. Το πλαίσιο είναι λειτουργικό. Αυτό το φάρμακο, αυτό το φάρμακο, με σκοτώνει. Το πλαίσιο είναι λειτουργικό. Θα βάλουμε το μαχαίρι στο κόκαλο. Με σκοτώνει. Το πλαίσιο είναι λειτουργικό. Το πλαίσιο. Πόσους σκοτώσατε ως τώρα.
Έχουμε πλάνο. Ονομάζομαι Αλεξάνδερ Κέιν και είμαι ο κυβερνήτης στη Σιπριανία. Έχω πτυχίο επιστήμης στην Ευρωεπιστήμη από το Πανεπιστήμιο του Cambridge. Μεταπτυχιακό δίπλωμα επιστήμης στην Ευρωβιολογία από το Πανεπιστήμιο του Χάρβαρντ και διδακτορικό στην Ευρωεπιστήμη στο Πανεπιστήμιο του Στάνφαρντ. Έχω εργαστεί στο Κέντρο Γνωστικής Νευροεπιστήμης MIT στη ΣΥΠΑ, στο Ινστιτούτο Max Planck για την έρευνα του εγκεφάλου στη Γερμανία και στο Εργαστήριο Νευρονικών Συστημάτων στην Καλιφόρνια. Το μηχάνημα που παρακολουθεί τη γυναίκα δεσμότρια ονομάζεται γνωστικός εγκεφαλογράφος. Το μηχάνημα συνδυάζει τεχνικές νευροαπεικόνησης με αλγόριθμους τεχνητής νοημοσύνης και καταγράφει τη συνείδηση της ασθενούς δεσμότριας. Το ότι είναι ασθενής η δεσμότρια κάνει το έργο μας πολύ πιο ενδιαφέρον. Στον πυρήνα του το μηχάνημα χρησιμοποιεί μία μη επεμβατική μορφή λειτουργικής μαγνητικής τομογραφίας, fMRI, για την ανίχνευση αλλαγών στη ροή του αίματος και την οξυγόνωση σε συγκεκριμένες περιοχές του εγκεφάλου. Αυτές οι αλλαγές χρησιμεύουν ως δείκτες νευρικής δραστηριότητας και καταγράφονται σχολαστικά από τους αισθητήρες υψηλής ανάλυσης της συσκευής. Μόλις αποκτηθούν τα σήματα του εγκεφάλου, υποβάλλονται σε πολύπλοκη επεξεργασία και ανάλυση σημάτων, αξιοποιώντας προηγμένους αλγόριθμους αναγνώρισης προτύπων. Το μηχάνημα προσδιορίζει μοτίβα που αντιστοιχούν σε διαφορετικές γνωστικές διαδικασίες, όπως σκέψεις, αναμνήσεις και συναισθήματα, επιτρέποντας μια ολοκληρωμένη κατανόηση του εσωτερικού κόσμου του υποκειμένου. Για την οπτικοποίηση των συλλαμβανόμενων σκέψεων, ο γνωστικός εγκεφαλογράφος χρησιμοποιεί μία μοναδική διεπαφή επαυξημένης πραγματικότητας. Αυτή η διεπαφή δημιουργεί περίπλοκες τρισδιάστατες αναπαραστάσεις των μοτίβων νευρονικής δραστηριότητας, δημιουργώντας μία ζωντανή οπτική εκδήλωση των σκέψεων και της νοητικής εικόνας του πρωταγωνιστή. Επιπλέον, η συσκευή ενσωματώνει ένα εξελιγμένο σύστημα επεξεργασίας φυσικής γλώσσας, ικανό να αποκωδικοποιεί το σημασιολογικό περιεχόμενο των σκέψεων. Αναλύει τα νευρονικά μοτίβα που σχετίζονται με τη γλωσσική επεξεργασία, επιτρέποντας τη μετάφραση των σκέψεων του πρωταγωνιστή σε κατανοητές προτάσεις και διαλόγους. Θα σε στείλω στον ψυχίατρο. Θα σε στείλω στον ψυχίατρο. Θα σε στείλω στον ψυχίατρο. Είσαι άρρωστη. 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 Θα σε στείλω στον ψυχίατρο. Άρρωστη. Είσαι άρρωστη. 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 Είσαι άρρωστη. Μην τους αφήνεις να σε τσακίζουν. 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 Μην τους αφήνεις να σε τσακίζουν.
Ακούς, κυβερνήτη? Το ξέρω πως ακούς. Δεν θα σε αφήσω να μας τσακίσεις. Ακούς! Το ξέρω πως ακούς. Τα πάντα τα ακούς. Μην νομίζεις πως είσαι διαφορετικός. Ήδη είστε. Και πριν και τώρα ήδη είστε. Από την αρχή που εμφανιστήκατε ήδη είστε. Και οι μέθοδοι σας ίδιες και αυτές. Το πλαίσιο είναι λειτουργικό. Το πλαίσιο είναι λειτουργικό. Θυμάσαι την ανακοίνωση του Υπουργείου σας τότε? Θέλεις να στη θυμίσω εγώ, κυβερνήτη? Με αφορμή τον δημόσιο διάλογο που αναπτύσσεται κατά καιρούς σε μέσα κοινωνικής δικτύωσης σχετικά με τις διαδικασίες που ακολουθούνται για τη συμπερίληψη μη συγκεκριμένων φαρμακευτικών σκευασμάτων στο κρατικό συνταγολόγιο, το Υπουργείο Υγείας επιθυμεί να διευκρινίσει τα εξής. Συνεπώς, καλούνται οι πολίτες να είναι ιδιαίτερα προσεκτικοί και να αποφεύγουν το δημόσιο διάλογο που πιθανόν να προκαλέσει άσκοπη αναστάτωση στο ευρύ κοινό. Μην τους αφήνεις να σε τσακίζουν. Ακούς, κυβερνήτη? Το ξέρω πως ακούς. Δεν θα σε αφήσω να μας τσακίσεις. Ακούς! Το πλαίσιο είναι λειτουργικό. Έχουμε πλάνο. Ήδη είστε. Και πριν και τώρα ήδη είστε. Από την αρχή που εμφανιστήκατε ήδη είστε. Και οι μεθόδοι σας ίδιες και αυτές. Ακούς! Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, ως κυβερνήτης της Ιππριανία, στέκομαι ενώπιον σας σήμερα για να αναφερθώ σε ένα θέμα υψής της σημασίας. Περιέπεσε στην αντίληψή μου ότι κάποιοι ανάμεσά μας αμφισβητούν τη διακυβέρνησή μας και επιδιώκουν να υπονομεύσουν την τάξη για την οποία έχουμε εργαστεί τόσο ακούραστα για να εγκαθιδρύσουμε. Σας οικετεύω να με ακούσετε προσεκτικά και να αναλογιστείτε τη σοβαρότητα της κατάστασης στην οποία βρισκόμαστε. Σε αυτόν τον ταραχώδη κόσμο που ζούμε, η σιωπή δεν είναι απλώς αίτημα, αλλά ανάγκη. Έχουμε κατασκευάσει προσεκτικά ένα σύστημα που λειτουργεί με βάση τον έλεγχο και τη συμμόρφωση και κάθε μορφή διαφωνίας απειλεί τη λεπτή ισορροπία που έχουμε επιτύχει. Καταλαβαίνω ότι το ανθρώπινο πνεύμα λαχταρά την έκφραση και την ελευθερία να εκφράζει τις απόψεις του. Ωστόσο, στη δυστοπική μας πραγματικότητα, τέτοιες ελευθερίες μπορούν μόνο να οδηγήσουν στο χάος και στην αποσύνθεση της προσεκτικά δομημένης κοινωνίας μας. Σας προτρέπω να σκεφτείτε πέρα από τις ατομικές σας επιθυμίες και φιλοδοξίες. Αγκαλιάστε την πραγματικότητα που έχουμε σφυριλατήσει, γιατί μέσω της ενότητας και της υπακοής διατηρούμε την ομοιότητα της τάξης σε αυτόν τον χαοτικό κόσμο. Οι συνέπειες της διαφωνίας είναι τρομερές. Όχι μόνο για τα εμπλεκόμενα άτομα, αλλά και για τον ίδιο τον ιστό της κοινωνίας μας, με την αποχή από τον λόγο και την αντίσταση, συμβάλλεται στη διατήρηση του δυστοπικού μας πολιτισμού. Η σιωπή διασφαλίζει ότι το όραμά μας θα διαρκέσει, ότι ο έλεγχος μας παραμένει αδιαμφισβήτητος. Είναι μέσω αυτής της θυσίας που προστατεύουμε την κοινωνία μας από τους κινδύνους της διχόνοιας και της αναταραχής. Κατανοώ ότι η έννοια της σιωπής μπορεί να φαίνεται αποπνικτική, αλλά είναι ένα μικρό τίμημα για τη σταθερότητα και την ασφάλεια που έχουμε επιτύχει. Να θυμάστε ότι σε αυτόν τον κόσμο, η επιβίωσή μας εξαρτάται από τη συμμόρφωση και την υποταγή. Κάθε φωνή που αποσιωπάται είναι ένα βήμα προς μια πιο αρμονική και τακτοποιημένη ύπαρξη. Ας αγκαλιάσουμε τη σιωπή, γιατί σε αυτήν βρίσκεται η δύναμη να διατηρήσουμε την προσεκτικά κατασκευασμένη δυστοπία μας. Μαζί μπορούμε να διασφαλίσουμε τη μακροζωία της κοινωνίας μας και να προστατευτούμε από τους κινδύνους που βρίσκονται πέρα από τα ελεγχόμενα σύνορά μας. Σας ευχαριστούμε για την προσοχή σας και ήθελα να συνεχίσουμε να πλοηγούμαστε στις προκλήσεις αυτού του δυστοπικού κόσμου με σταθερή αποφασιστικότητα και ακλόνητη πίστη. Χρειάζομαι φροντίδα. Δεν είσαι ανάπηρη. Είσαι άρρωστη.
Χρειάζομαι φροντίδα. Χρειάζομαι φροντίδα. Χρειάζομαι φροντίδα. Χρειάζομαι φροντίδα. Κουράστηκα. Πιστεύω στην αντίσταση με τον ίδιο τρόπο που πιστεύω ότι δεν μπορεί να υπάρξει φως χωρίς σκιά ή μάλλον καμία σκιά αν δεν υπάρχει φως. Είσαι τύραννος, κυβερνήτη. Τύραννος. Είσαι τύραννος, κυβερνήτη. Τύραννος. Είσαι τύραννος, κυβερνήτη. Τύραννος. Είσαι τύραννος, κυβερνήτη. Τύραννος. Τότε οι νέοι και οι παρθένες έφεραν ξύλα και χόρτα για να κάψουν τη θέκλα. Όταν εκείνη οδηγήθηκε εκεί γυμνή, εδάκρυσε ο ηγεμόν και εθαύμασε τη δύναμη που είχε μέσα της. Έστρωσαν λοιπόν τα ξύλα και οι δήμοι τη διέταξαν να ανέβει πάνω στην πυρά, και εκείνη, αφού έκαμε το σημείο του σταυρού, ανέβηκε πάνω στα ξύλα. Αυτοί έβαλαν φωτιά από κάτω. Άστραψε τότε μέγα πυρ, όμως καθόλου δεν την άγγιξε η φλόγα. Διότι ο Θεός την ευσπλαχνίστη και έκαμε θόρυβο υπόγειο, και νεφέλη γεμάτη από νερό και χάλαζα επεσκίασε τον ουρανό και πλημμύρισε το θέατρο, ώστε πολλοί κινδύνεψαν να αποθάνουν, και έσβησε έτσι η φωτιά και εσώθη η θέκλα. Θα βάλουμε το μαχαίρι στο κόκαλο. Με σκοτώνει αυτό το φάρμακο. Βάλουμε το μαχαίρι στο κόκαλο.
Το πλαίσιο είναι λειτουργικό. Θα βάλουμε το μαχαίρι στο κόκαλο. Με σκοτώνει. Με σκοτώνει αυτό το φάρμακο.